Γεια σας σε όλους. Εντάξει, σε αυτό το βίντεο θα σας εξηγήσω, θα σας πω γιατί τα έμαθα τα ελληνικά πρώτα απ' όλα και μετά το πώς έμαθα τα ελληνικά, πώς τα έμαθα. Λοιπόν, καταρχάς τα έμαθα για πολλούς λόγους. Πρώτον τα έμαθα, ήθελα να μαθαίνω, απλά ήθελα να μάθω ένα καινούριο αλφάβητο και το ελληνικό αλφάβητο ήταν και είναι μέχρι τώρα πολύ αισθητικός για μένα προσωπικά και με εντυπωσιάζει πολύ και με ενδιαφέρει πολύ. Δεύτερον, σκέφτηκα ότι αν μπορώ να καταλαβαίνω τα ελληνικά αρκετά καλά, τότε θα μπορούσα να καταλαβαίνω και για τις άλλες ξένες γλώσσες που ήδη μιλάω. Ναι, λατρεύω το θέμα της ετυμολογίας. Νομίζω ότι μας επιτρέπει να γνωρίζουμε περισσότερο την προέλευση των λεξέων που μιλάμε στη δική μητρική μας γλώσσα. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ναι, επίσης αγαπάω την Ελλάδα και όλα όσα σχετίζονται με αυτή, από τις όμορφες της παραλίες και θάλασσες, την πλούσια της φύσης και την αρχαία της ατμόσφαιρα, μέχρι τους ευγενικούς της ανθρώπους, δεν ξέρω τι άλλο, τη όμορφη της γλώσσα και τις μαγευτικές της νύχτες και τα λοιπά. Πήγα Ελλάδα τις 2015 για πρώτη φορά και ερωτεύτηκα σε αυτή τη χώρα. Αλλά σε αυτή τη στιγμή δεν μπορούσα ακόμα να μιλάω στα ελληνικά. Εντάξει, μόνο λίγες λέξεις και πρότασεις που έμαθα εκεί πριν να πάω. Αλλά αυτό για μένα προσωπικά δεν ήταν αρκετό, γιατί έψαχνα η full εμπειρία. Ήθελα να έχω η full εμπειρία σε αυτή τη χώρα, γιατί ερωτεύτηκα σε αυτή τη χώρα, και να ξέρω μόνο λίγες λέξεις και πρότασεις, αυτό δεν ήταν αρκετό καθόλου προσωπικά. Ήθελα, για παράδειγμα, δεν ξέρω, ήθελα να παραγγείλω φαγητό σε ένα εστιατόριο στα ελληνικά, ήθελα να κάνω μια κράτηση στα ελληνικά, σε ένα ξενοδοχείο στα ελληνικά, και ήθελα και να συνομιλώ με τους ανθρώπους που συνάντησα εκεί στα ελληνικά φυσικά. Και αφού ήξερα ότι θα ξανάρθω Ελλάδα εκατομμύριες φορές στη ζωή μου, αποφάσισα να μάθω ελληνικά, να μαθαίνω ελληνικά πραγματικά και σοβαρά αυτή τη φορά. Λοιπόν, τώρα, πώς τα έμαθα τα ελληνικά μου? Όταν επίστρεψα στο Λίβανο από το ταξιδάκι μου στην Ελλάδα, συγκεκριμένα στην Αθήνα, ξεκίνησα να μαθαίνω με ένα βιβλίο που ονομάζεται Ασίμι. Δεν ξέρω αν το ξέρετε αυτό το βιβλίο. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρουσα βιβλίο για την εκμάθηση ξενών γλωσσών, και για μένα είναι πολύ ενδιαφέρουσα, ειδικά στην αρχή. Ναι, είναι πράγματι ένα από τα αγαπημένα μου βιβλία για την εκμάθηση ξενών γλωσσών. Με αυτό το βιβλίο, ναι, άρχισα να ακούω για τα μαθήματα σχεδόν καθημερινά, το ένα μετά το άλλο, το μάθημα μετά το άλλο, και για να συνηθίζω τη γλώσσα, κυρίως τους ήχους της γλώσσας, την γραμματική της γλώσσας και την προφορά της γλώσσας. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Ναι, διάβαζα και έγραφα κάτι, οτιδήποτε, καθημερινά για 3-5 μήνες περίπου, τουλάχιστον 5 μήνες έχω κάνω κάτι. Ναι, αλλά να είμαι ειλικρινής, δυσκολεύτηκα λίγο στην αρχή και μέχρι τώρα δυσκολεύω
εξακολουθώ να δυσκολεύω λίγο. Δυσκολεύτηκα ειδικά στη γραμματική της γλώσσας, για παράδειγμα, ναι, παραδείγματος χάριν η κλίση των ρημάτων, οι 5 τρόποι που γράφεται ο ήχος «η». Για παράδειγμα έχουμε ιώτα, ήτα, έψιλον ιώτα και όμικρον ιώτα και τα λοιπά. Ξέρω ότι είναι 5 τρόποι που γράφεται, δεν ξέρω ακριβώς. Αλλά ναι, τι άλλο. Αλλά αυτές τις μικρές δυσκολίες δεν με εμπόδιζαν να συνεχίζω να μαθαίνω ελληνικά, να συνεχίζω με την εκμάθηση των ελληνικών αυτές τις μικρές δυσκολίες. Και ναι, λοιπόν, αποφάσισα να απορροφήσω τη γλώσσα όσο πιο φυσικά μπορώ. Το πιο σημαντικό για μένα σε αυτό το σημείο ήταν να μην συγκεντρωθώ πολύ στη γραμματική και στις γραμματικοί κανονές της γλώσσας. Ναι, ήθελα να το κάνω σαν μωρό, δηλαδή να ακούω όσο συχνότερα γίνεται και να αρχίσω να μιλάω με τους ανθρώπους με πολλά λαθάκια όσο πιο δυνατόν μπορώ. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό για μένα. Και ήξερα πολύ καλά ότι τα λαθάκια ήταν πολύ σημαντικά, γιατί ήξερα καλά ότι θα τα καταφέρνω με τα λαθάκια και την εκμάθηση θα πάει πολύ γρήγορα και θα βελτιώνω πολύ γρήγορα αν κάνω πολλά λαθάκια. Ναι, μετά άρχισα να ασκώ τη γλώσσα με κάποιους Έλληνες φίλους μου που έχω συναντήσει στο συνέδριο των πολυγλωσσών της 2017 του Οκτώβριου ή στην Αθήνα, οι άνθρωποι που έχω συναντήσει στην Αθήνα. Ναι, και στην παράλληλα άκουγα πολύ ελληνική μουσική που με βοήθησε πάρα πολύ. Ναι, τι έχω κάνει? Καθημερινά έχω κάνει κάτι. Έκανα κάτι καθημερινά, σε καθημερινή βάση. Δεν σταμάτησα να κάνω κάτι σε αυτή τη γλώσσα, κυριολεκτικά. Καθημερινά έγραφα, διάβαζα, άκουγα, οτιδήποτε, να είμαι ειλικρινής. Ναι, έκανα κάτι για πολλούς μήνες, ασταμάτητα, πραγματικά. Αλλά όταν έγινα αρκετά καλό στα ελληνικά, τα άφησα λίγο πίσω και συνέχισα να μαθαίνω άλλες ξένες γλώσσες. Αλλά πότε όταν νιώθω την ανάγκη να κάνω κάτι σε αυτή τη γλώσσα, για παράδειγμα να ακούω ελληνική μουσική, να μαθαίνω καινούρια πράγματα σχετικά με τα ελληνικά και με την Ελλάδα, να συνομιλώ με φίλες και φίλους στα ελληνικά, επιστρέφω σε αυτό απλώς. Δεν ξέρω αν μπορώ να το πω αυτό, να επιστρέφω σε αυτό. Στα αγγλικά είναι to get back to it. Αλλά θεωρώ ότι με καταλαβαίνετε. Δεν ξέρω. Ναι. Ξέρω πολύ καλά ότι εξακολουθώ να κάνω πολλά λαθάκια ενώ μιλάω, αλλά δεν πειράζει. Νομίζω ότι είναι σημαντικό και είναι μέρος της φυσικής εκμάθησης μιας γλώσσας, προσωπικά.
Ναι, θα ήθελα να ταξιδεύω στην Ελλάδα και στην Κύπρο φέτος, αλλά θα είναι πολύ δύσκολο, γιατί ο Λίβανος υφίσταται μια πολύ σκληρή οικονομική και πολιτική κατάσταση σε εκείνη τη στιγμή, και είναι έτσι. Είναι σχεδόν αδύνατο να ταξιδεύω εκεί, αλλά ελπίζω ότι θα είναι καλύτερη η κατάσταση και ότι θα μπορούσαμε να ταξιδεύουμε σύντομα ξανά. Ναι, αυτό ήταν ο τέλος του βίντεο μου, δυστυχώς. Αν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, γράψτε μου κάτω στο σχόλια και θα προσπαθήσω να σας απαντήσω όσο νωρίτερα μπορώ. Και ναι, ευχαριστώ πολύ που μας ακούσατε και σας εύχομαι μια φανταστική και απίστευτη ημέρα. Να είστε καλά και τα λέμε. Γεια σας.